Γεια σας παιδιά, άλλο ένα βιντεάκι στην κουζίνα, συνταγή σήμερα για λιχουδιά. Έχει μπει ο χειμώνας, έχουν ξεκινήσει τα κρύα και πάμε να φτιάξουμε κάτι σοκολατένιο για να τρώμε με λουκουμάδες, με ψωμί, τηγανίτες και ό,τι άλλο θέλει ο καθένας. Εγώ το τρώω ακόμα και σκέτο. Λοιπόν, τι είναι αυτό που θα φτιάξουμε σήμερα? Θα χρειαστούμε μέλι, βιολογικό κακάο και βιολογικό ταχίνι και λίγη σκόνη κανέλας. Ένα κουταλάκι θα χρησιμοποιήσουμε. Πάμε τώρα να σας δείξω πώς θα το φτιάξουμε. Εγώ πρώτη φορά θα συμπληρώσω και ταχίνι μέσα στη συνταγή. Ως συνήθως αυτό είναι το παλιό. Έβαζα μόνο μέλι με κακάο και κανέλα. Αυτό εδώ είναι χωρίς ταχίνι. Τώρα όσο μπορεί να εστιάσει και η κάμερα. Αλλά δεν έχει μείνει πολύ, το έχω φάει. Οπότε πρέπει να φτιάξω καινούριο. Και ήθελα να βάλω και το ταχίνι μέσα στη συνταγή. Θα ζυγίσω τα υλικά μου και θα τα βάλω δίπλα στην κατσαρόλα σε ζεστό νερό να ζεσταθούν και με το μίξερ θα τα χτυπήσουμε. Ρίχνω στην κατσαρόλα λίγο ζεστό νερό που έχω ζεστάνει στο βραστήρα. Μες στην κατσαρόλα έχω βάλει πετραδάκια ώστε το μπολ που θα βάλω για να ανακατέψω το μέλι με το κακάο να μην έρχεται σε άμεση επαφή με το μάτι από κάτω, γιατί θα το ανοίξω και το μάτι στο σιγανό να μου κρατάει ζεστό το νερό. Για να δούμε. Ανοίγω και το μάτι. Το βάλω στο 2. Λέει η δικιά μου κουζίνα. Τώρα εσείς θα το βρείτε στη δικιά σας. Η προηγούμενη μου συνταγή ήταν στο 1 κιλό μέλι, 5 κουταλιές της σούπας κακάο. Περίπου 60 γραμμάρια κακάο είναι οι 5 κουταλιές της σούπας. Και τώρα ανοίγω τη ζυγαριά. Ανοίγουμε και το μελάκι μας. Το μέλι που χρησιμοποιώ είναι πεύκο με άνθη δάσους και βότανα, οπότε έχει αρώματα μέσα. Και θα βάλουμε, εγώ θα βάλω τώρα 2,5 κιλά μέλι. Τι ωραίο το μέλι. Το μαγικό συστατικό είναι το κακάο, παιδιά, να είναι βιολογικό. Το έφτιαχνα με το κακάο που έπαιρνα από το σούπερ μάρκετ και πιστέψτε με, η διαφορά στη γεύση είναι τεράστια. Και είπα αυτή τη φορά να βάλω και λίγο ταχίνι μέσα στο μείγμα μου. Λοιπόν, βάλαμε το μέλι στα 2,5 κιλά και τώρα θα ρίξω και το ταχίνι. Και το λάδι θα το ρίξουμε μέσα, δεν μας πειράζει, θα ανακατευτεί και αυτό. Ακριβώς. Πολύ ωραίο το μέλι. Λοιπόν, και αυτό όπως είναι, το βάζουμε δίπλα μέσα στο νερό να ζεσταθεί για να μπορέσουμε να το ανακατέψουμε. Άμα δείτε, η στάθμη του νερού είναι πολύ χαμηλά. Πρέπει να συμπληρώσω αρκετό νερό, δηλαδή το νερό να έρθει πιο ψηλά, να καλύπτει την επιφάνεια που έχει μέλι και ταχίνι. Και τώρα έχω βάλει να ζεστάνω λίγο νερό και πάμε να ζυγίσουμε και το κακάο μας. Λοιπόν, βάζουμε το μπολάκι μας στη ζυγαριά. Την ανοίγουμε. Αυτή η συνταγή θέλει πολλά κουτάλια. Λοιπόν, μία κουταλιά της σούπας είναι 10 μόνο. Λοιπόν, ζυγίσαμε και το κακάο μας, 120 γραμμάρια. Και τώρα το μυστικό ποιο είναι? Δεν θα το ρίξουμε έτσι μέσα στο μείγμα μας, θα το περάσουμε από ένα κόσκινο.
Αυτό είναι ένα κολπάκι. Τώρα όμως θα περιμένουμε λίγο να ζεσταθεί το μείγμα μας. Θα το κάνουμε μια ανακατοσιά με ένα κουτάλι, να ανακατευτούν λίγο το ταχίνι με το μέλι, με το χέρι, και μετά αφού ρίξουμε και το κακάο θα το ανακατέψουμε με το blender. Μια υπερτροφή, το μέλι, το ταχίνι, το κακάο, ένα υποκατάστατο σοκολάτας υγιεινό, χωρίς συντηρητικά, για μικρούς και μεγάλους, για παιδιά που δεν τρώνε το μέλι, πολύ υγιεινό. Το ζεσταίνουμε για να είναι λίγο πιο εύκολο στο ανακάτεμά του. Δεν θέλουμε μεγάλη θερμοκρασία, το νερό είναι στους 45 βαθμούς, εδώ που βρισκόμαστε, κοντά 50, καλά είναι. Θα το αφήσουμε σε λίγη ώρα, θα έχει πέσει η θερμοκρασία. Θα χαμηλώσω και λίγο το μάτι. Και αφού ζεστάθηκε το μείγμα μας, το μέλι με το ταχίνι, είναι πιο λεπτό ρευστό, θα ρίξω σιγά σιγά το κακάο μέσα, θα το κοσκινήσω. Λοιπόν, κοσκινάκι, κουταλίτσα κουταλίτσα. Έριξα λίγο, θα το ανακατέψουμε με το χέρι για αρχή, μέχρι να ρίξω και το υπόλοιπο. Και με το χέρι μάλλον μπορείτε να το κάνετε, αλλά θέλει πολύ ώρα ανακάτεμα. Το μυστικό στη συνταγή είναι να ανακατευτεί με το μίξερ πάρα πολύ καλά. Δηλαδή βλέπετε τώρα είναι το κακάο σιγά σιγά ομογενοποιείται με τα υπόλοιπα υλικά. Λοιπόν, θα ρίξουμε και το υπόλοιπο κακάο. Το ρίξαμε όλο το κακάο. Κάνω μία έτσι ανακατοσιά με το κουτάλι. Θα βάλω τώρα το μίξερ μέσα για να τελειώνει πιο γρήγορα. Θέλει αρκετή ώρα να ζεσταθεί το μέλι και το ταχίνι, τουλάχιστον στη μεγάλη ποσότητα που φτιάχνω εγώ. Τώρα για μικρότερη ποσότητα δεν νομίζω να κάνετε πάνω από μισή ώρα να το φτιάξετε. Εμένα μου έκανε γύρω στα 45 λεπτά να ζεσταθεί αυτό εδώ πέρα, μία ώρα. Δεν βιαζόμαστε κιόλας να ζεσταθεί, γιατί θα κάει το μέλι. Γι' αυτό έχω το θερμόμετρο και μετράω το νερό, να μην ξεπερνάει τη θερμοκρασία. Βάζουμε το μίξερ και σιγά σιγά το ανακατεύουμε. Το χτύπησα στο γρήγορο κάνα 5 λεπτό, 10 λεπτό τώρα περίπου. Θα αφήσω να κρυώσει λίγο το μιξεράκι για να μην το κάψω και σε 5 λεπτά θα ξαναανακατέψω για κάνα 10 λεπτό ακόμα. Λοιπόν, το ξαναανακατέψαμε και τώρα θα ρίξω την κανέλα. Πέσε ένα κουταλάκι. Ενάμιση. Και αυτό πάλι θα το ξαναδώσω τώρα άλλα 5-10 λεπτά το πολύ ανακάτεμα, να πάει παντού η κανέλα.
και είναι έτοιμο. Λοιπόν παιδιά, είναι έτοιμο. Το ανακάτεψα καλά. Θα αφήσω να στραγγίξουν λίγο τα ανακατευτήρια ή θα τα γλύψω και θα συσκευάσω πίσω. Πάμε να δούμε. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήτανε, συσκεύασα κάποια μικρά βαζάκια, έβαλα και στα άλλα, μου περίσσεψε και λίγο εδώ πέρα, θα το αφήσω εδώ στον κουβά, θα το συσκευάσω αύριο. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε και μια εγγραφή στο κανάλι μου. Και όποιος ενδιαφέρεται για μέλι με ταχίνι και κακάο, κάτω στην περιγραφή του έχω τηλέφωνο, να μου στείλει ένα μήνυμα να μου παραγγείλει άμα θέλει. Και τα λέμε στο επόμενο. Μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχεται τούμπανη συνταγή για ενυδατική κεραλιφή. Γεια σας.